28. 28. 28. U hotelu. Pritužbe. Στο ξενοδοχείο. Έκφραση παραπώνων. Στο ξενοδοχείο. Έκφραση παραπώνων. Tuš ne radi. Το ντους δεν λειτουργεί. Το ντους δεν λειτουργεί. Nema tople vode. Δεν υπάρχει ζεστό νερό. Δεν υπάρχει ζεστό νερό. Možete li to dati na popravku? Μπορείτε να το φτιάξετε. Μπορείτε να το φτιάξετε? Nema telefona u sobi. Στο δωμάτιο δεν υπάρχει τηλέφωνο. Στο δωμάτιο δεν υπάρχει τηλέφωνο. Nema televizora u sobi. Στο δωμάτιο δεν υπάρχει τηλεόραση. Στο δωμάτιο δεν υπάρχει τηλεόραση. Soba nema terasu. Το δωμάτιο δεν έχει μπαλκόνι. Το δωμάτιο δεν έχει μπαλκόνι. Soba je prebučna. Στο δωμάτιο υπάρχει πολλή φασαρία. Στο δωμάτιο υπάρχει πολλή φασαρία. Soba je premalena. Το δωμάτιο είναι πολύ μικρό. Το δωμάτιο είναι πολύ μικρό. Soba je pretamna. Το δωμάτιο είναι πολύ σκοτεινό. Το δωμάτιο είναι πολύ σκοτεινό. Grijanje ne radi. Η θέρμανση δεν λειτουργεί. Η θέρμανση δεν λειτουργεί. Klima uređaj ne radi. Το κλιματιστικό δεν λειτουργεί. Το κλιματιστικό δεν λειτουργεί. Televizor je pokvaren. Η τηλεόραση έχει χαλάσει. Η τηλεόραση έχει χαλάσει. To mi se ne sviđa. Αυτό δεν μου αρέσει. Αυτό δεν μου αρέσει. To mi je preskupo. Αυτό είναι πολύ ακριβό για μένα. Αυτό είναι πολύ ακριβό για μένα. Imate li nešto jeftinije? Έχετε κάτι πιο φτηνό? Έχετε κάτι πιο φτηνό? Ima li ovdje u blizini smještaj za mladež? Υπάρχει εδώ κοντά ξενώνας νεότητας? Υπάρχει εδώ κοντά ξενώνας νεότητας? Ima li ovdje u blizini prenoćište? Υπάρχει εδώ κοντά πανσιόν? Υπάρχει εδώ κοντά πανσιόν? Ima li ovdje u blizini restoran? Υπάρχει εδώ κοντά εστιατόριο? Υπάρχει εδώ κοντά εστιατόριο?